μπορέσω να μιλήσω σήμερα στη διάρκεια της τελετής ορθομοσίας μας. Σε άλλες σχολές ήθισε να μιλάει ένας από αυτούς που ορκίζονται και ελπίζω αρχής γενομένης και από σήμερα αυτό να αποτελέσει ένα δεδομένο και για τη δική μας σχολή. Οι αναμνήσεις από την σχολή θα είναι πολλές από αύριο. Άλλες θετικές, άλλες αρνητικές. Άλλωστε, τι σημασία θα είχε αν όλα οι πίσω μας ήταν μια θετική ανάμνηση. Μπορεί ο αρχικός ενθουσιασμός των πρώτων ετών να αντικαταστάθηκε γρήγορα από τις πικρίες και τις δυσκολίες των μεγαλύτερων. Μπορεί οι αμέτρητες ώρες που οφείλαμε να αφιερώνουμε καθημερινά στη σχολή να ήταν μια επίπονη και συνάμα κουραστική διαδικασία για τους περισσότερους από εμάς. Βλέπετε, όταν είσαι κριτικής οδοντιατρικής, ως έναν βαθμό δεν ζεις αυτό που έρχεται στο μυαλό των περισσότερων όταν σκέφτονται τη φοιτητική ζωή. Το εξατλητικό πρόγραμμα και κυρίως η ευθύνη απέναντι στους ασθενείς σου σε αναγκάζουν από πολύ νωρίς να βιώσεις αυτά που όλοι θα βιώνουμε από αύριο καθημερινά ως οδοντίατροι. Οι συνθήκες δεν ήταν ευνοϊκές για κανέναν από εμάς. Όλοι μόχθησαν και μοχθούν καθημερινά και στις κλινικές και στα εργαστήρια της σχολής για να εκπληρώσουν τις υποχρεώσεις και να φτάσουν ολοένα και πιο κοντά στη σημερινή μέρα και στο πολυπόθητο πτυχίο. Τα πρώτα χρόνια που περνάμε ως φιλοξενούμενοι στην ιατρική σχολή είναι από τα πλέον δύσκολα στη διαδικασία προσαρμογής, αλλά και εξαιτίας της αίσθησης που δημιουργείται από μια μερίδα των συναδέλφων καθηγητών ιατρικής που μιλούν με απαξίωση και εν μέρει μια άσκηση που χαρακτηρίζουν για το επάγγελμα και την ιδιότητα του οδοντιάτρου. Τα επόμενα χρόνια στη σχολή πλέον είναι και αυτά που μένουν στην ανάμνηση όλων μας καλά τυπωμένα. Από τις ανέμελες μέρες των εργαστηρίων των μικρότερων ετών στις δύσκολες και απαιτητικές μέρες της κλινικής άσκησης των τελευταίων χρόνων. Όλα αυτά βέβαια σήμερα μοιάζουν πολύ μακρινά. Από σήμερα και μετά καλούμαστε όλοι να ρηχτούμε στη μάχη του ανταγωνισμού, των πολλών υποχρεώσεων και των αναγκών που έχει το επάγγελμά μας. Εύχομαι καλή συνέχεια και καλή σταδιοδρομία σε όλους μας και θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους στάθηκαν δίπλα μας όλα αυτά τα χρόνια, στηρίζοντάς μας, στους γονείς μας, στους συγγενείς μας, στους φίλους μας εντός και εκτός σχολής, ιδιαίτερα σε αυτούς τους καθηγητές που στάθηκαν δίπλα μας ως δάσκαλοι σε όλη τη διάρκεια της ακαδημαϊκής μας πορείας. Εγώ πολλές φορές που σημασία δεν έχει το πότε θα βγεις από τη σχολή, αλλά το να βγεις όρθιος, και αυτό νομίζω ότι το καταφέραμε σήμερα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.